Φτάνει τώρα, φτάνει. Είσαι έτοιμη? Πάντα είμαι έτοιμη, Στάρο μου. Αρχίνα. Από πού να αρχίσω, Στάρο μου? Από το κουπλέ, μάνα μου. Monaco, je voudrais des monsons. Tout le monde et les partout seulement, dis-moi. Mais qu'est-ce que c'est longtemps, c'est le plaisir. Quand les voitures descendent de l'autre vidation, tu n'existais pas défoncé. Et maintenant, les voitures de Paris, oulala, oulala. Θέλω μόνο εμένα να θέλεις. Θέλω να μην είσαι τεπέλης. Θέλω να μου λες τα νύποτα. Θέλω να μη μου λείπει τίποτα. Θέλω λιμένα να λείπω. Θέλω με ζωνέτα με κήπο. Θέλω να είμαι το μωρό σου το μονάκριβο. Θέλω το νηφικό μου να είναι πανάκριβο. Θέλω να είσαι ο τέλειος εραστής. Θέλω ποτέ σου να μην κουραστείς. Θέλω να με πνίγεις τα ερωτόλογα. Θέλω καταθέσεις, θέλω και ομόλογα. Θέλω να μην μπαίνεις εμπόδιο στα πλάνα μου. Θέλω να λατρεύεις τη μάνα μου. Τι μαλακίες είναι αυτές που θες για να γουστάρεις. Δεν πά να θέλεις ό,τι θες, τα μου θα πάρεις.